Βρισκόμαστε στην αίθουσα του ξενοδοχείου Τιτάνια, όπου σε λίγο θα συνεδριάσει η αριστερή πρωτοβουλία Πασόκ με θέμα συζήτησης την αποχώρηση από το Πασόκ. Οφείλουμε να πούμε ότι η αριστερή πρωτοβουλία Πασόκ θα τη χαρακτήριζα ως το πιο γνήσιο κομμάτι του Πασόκ από το 1996 και μετέπειτα, με τις εξελίξεις που σηματοδότησαν το κίνημα, εκλογή Σιμίτη, εκλογή αργότερα Παπαδρέου κτλ. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Λόι. Κύριε Λόι, την άποψή σας για τις πολιτικές εξελίξεις? Κοίτα, τα γεγονότα είναι συγκεκριμένα. Όλοι, όπως όλα τα μέλη του Πασόκ, έτσι και εμείς, έχουμε μείνει άναυδοι με τις πολιτικές επιλογές της σημερινής πολιτικής ηγεσίας, που κατάφεραν και φέραν μετά από πολλά διέξοδα με τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη, που αφού ιτήθηκε στις πολιτικές εκλογές, καταφέραν κάθε μέρα και με τις πολιτικές επιλογές να τις μικρύνουν περισσότερο. Και μετά από αυτό καταφέραν τη μεγάλη δημοκρατική παράταξη να τη φέρουν και να συγκυβερνήσει πλέον με τη δεξιά. Δίχως να έχουν να μπορέσουν να το δικαιολογήσουν, στο όνομα μιας αφηρημένης ιδεολογικής θεώρησης, που στην ουσία δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια πράξη ορισμένων στο όνομα της πατρίδας. Εμείς ξέρουμε ότι υπάρχουν συγκεκριμένες ιδεολογικές θεωρήσεις, υπάρχουν ορισμένα όρια πολιτικά, τα οποία δεν μπορούν ούτε να ξεπεραστούν ούτε να υπερβούν. Αυτά λοιπόν τα πολιτικά όρια, στο όνομα του λαού, θα πρέπει να εκφραστούν μέσα από υγιείς πολιτικές δυνάμεις. Αυτή τη στιγμή, με αυτή την ηγεσία, με αυτό το Πασόκ, που δεν εκφράζει τίποτα άλλο παρά τον εαυτό τους και τη νέα πολιτική νομερκρατούρα και τη νέα αριστοκρατία που προσπαθούν να επιβιώσουν σε ένα σύστημα το οποίο πάσει, εμείς θα πρέπει να σταθούμε όρθιοι. Και εκεί λοιπόν ερχόμαστε εμείς σαν αριστερή πρωτοβουλία, παίρνοντας από σήμερα πλέον πρωτοβουλίες προς τα έξω και με την κοινωνία. Θα αποταθούμε στην κοινωνία, θα συζητήσουμε μαζί της, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ξαναειδρύσουμε ξανά την δημοκρατική παράταξη, έτσι όπως την ξέρει ο λαός, έτσι όπως την είδε ο Ανδρέας Παπαδρέου, έτσι όπως τη μάθαμε και μεγαλώσαμε όλοι. Κύριε Λόι, πολλοί λένε ότι η αριστερή πρωτοβουλία έπρεπε να έχει αποχωρήσει από το Πασόκ από τον πρώτο καιρό που έγινε η συμφωνία της χώρας μας με το Δουνουτού. Εσείς τι απαντάτε? Εμείς είχαμε μάθει να λειτουργούμε από το 1996 μέσα στα όργανα. Δεν διεκδικήσαμε, δεν μοιράσαμε, δεν συμμετείχαμε σε επίπεδο εξουσίας. Θέλαμε ένα Πασόκ μεγάλο, ενιαίο, δυνατό. Με αυτή τη λογική λοιπόν ήμασταν μέχρι προχθές στη λογική ότι τα όργανα θα πρέπει να αποφασίσουν μέσα από τις δημοκρατικές διαδικασίες πώς θα μπορεί ένα Πασόκ να απαντήσει στις σημερινές συνθήκες, τις αγωνίες του λαού και τους προβληματισμούς. Αυτή ήταν η αγωνία μας, αυτή ήταν η μάχη που δώσαμε στο εσωτερικό του κινήματός μας. Δυστυχώς η ηγεσία οδήγησε σε αδιέξοδο σε όλη αυτή την ιστορία, με αποκορύφωμα το τελευταίο συνέδριο και με τις πρακτικές του. Άρα λοιπόν εμείς προσπαθήσαμε να εννοήσουμε, γιατί ξέρουμε την ιστορία, σεβαστήκαμε την ιστορία τη δική μας, αλλά και την ιστορία του κινήματος, αλλά και την ιστορία και το συναίσθημα της ίδιας της κοινωνίας που στήριξε και επένδυσε πάνω στο Πασόκ. Ήρθε η ώρα όμως δυστυχώς να αποχωριστούμε με ανθρώπους οι οποίοι τα συμφέροντά τους και οι απόψεις τους και η ιδεολογία τους, αν υπάρχει, έχουν από καιρό πάρει διαμεσίγειο με τις αρχές και τις αξίες και τα οράματα του Πασόκ. Οφείλουμε να πούμε ότι το τετράπτυχο, επειδή και εγώ προσωπικά, όπως γνωρίζετε, ήμουν από τα πρώτα μέλη του Πασόκ από το 1976, το τετράπτυχο λοιπόν του Πασόκ ήταν εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική απελευθέρωση, δημοκρατικές διαδικασίες. Υπάρχει άραγε σήμερα κάτι από αυτό το τετράπτυχο? Υπάρχει στην κοινωνία, υπάρχει στον ίδιο το λαό. Μιλάω για το Πασόκ. Στο Πασόκ αυτή τη στιγμή υπάρχουν ίσως κάποιες δυνάμεις οι οποίες το έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού τους. Δυστυχώς όμως έχει επικρατήσει η σημερινή πολιτική ηγεσία, η οποία με τις δικές της λογικές και τις λογικές του παρελθόντος διαχειρίζονται απλώς το σήμερα και την υπουργοποίησή τους ή το μέλλον το δικό τους. Δεν τους αφορά το μέλλον της κοινωνίας, δεν τους αφορά το μέλλον του λαού, δεν τους αφορά το μέλλον της δημοκρατικής απαράδεξης. Σε αυτό λοιπόν εμείς θα σταθούμε απέναντι. Η επικοινωνία, κύριε Λόι, θα είναι κοντά, θα παρακολουθεί τις εξελίξεις και όπου χρειάζεται θα στηρίζει, όπου χρειάζεται ανάλογα θα κρίνει. Ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε.